Τώρα θα πάμε στα καλά νερά του Βόλου. Εκεί μας περιμένει η Φρόσο Παύλου, το έθιμο με τους καβαλάιδες, ο αγιασμός, αν θέλετε, των αλόγων την ημέρα της αναλήψεως, που έχει και αυτό τους συμβολισμούς τους, να ξορκίσουν το κακό, να έρθει άνοιξη, το καλοκαίρι, το καινούριο, το νέο, το φρέσκο και μια ημέρα πολύ σημαντική για τους κατοίκους εκεί. Φρόσο, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Κατερίνα. Πραγματικά η αναβίωση τα τελευταία χρόνια είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακή. Συγκεντρώνει πάρα πολύ κόσμο. Μεγάλο το ενδιαφέρον όχι μόνο από τους Έλληνες, αλλά και από πάρα πολλούς ξένους. Δηλαδή, πραγματικά σήμερα είδα πάρα πολλούς ανθρώπους που έχουν έρθει από όλο τον κόσμο. Γάλλους, Ιταλούς. Δεν ξέρω αν κάνουν πραγματικά διακοπές ή έχουν έρθει και για αυτό το έθιμο. Θα μας το πει ο Γιώργος Κουριάς, είναι ο αναβάτης της Αστραπής, τη βλέπετε λοιπόν. Συμμετείχε στη σημερινή πορεία, αλλά και στον αγιασμό των αλόγων στα νερά του Παγασιτικού. Έλα, Γιώργος Κουριά. Καλημέρα, χρόνια πολλά στον Κωνσταντίνο, στην Ελένη. Γεια σας. Σήμερα είναι ένα έθιμο που είναι πάρα πολλά χρόνια πριν. Συγκεκριμένα από το 2004 και μετά έχει πάρα πολλά άλογα. Έχουμε φτάσει μέχρι 75 άλογα στο χωριό. Είναι πάρα πολύ γνωστός σε πολύ κόσμο και γι' αυτό βλέπουμε ότι σήμερα Πέμπτη καθημερινή στα καλά νερά, σε ένα χωριό 19 χιλιόμετρα από το Βόλο, έχει τόσο κόσμο που δεν θα μπορούσε να έχει αν δεν υπήρχε ο αγιασμός των αλόγων. Συγγνώμη Γιώργο, να σε διακόψω, με τη βοήθεια του οπερατέρ μας θα δούμε και μια επίδειξη από τον ιππικό όμιλο. Είναι έτοιμες οι Αμαζόνες, είναι ήδη μέσα στο νερό. Ευχαριστώ τον για Γιώργο πάμε να δούμε. Έλα, Γιώργος. Εδώ βλέπουμε τα άλογα, μπαίνουν στη θάλασσα. Τα άλογα τους αρέσει πάρα πολύ η θάλασσα. Λογικό λόγω της ζέστης που θέλουν να μπουν στη θάλασσα για να δροσιστούν, αλλά και παρόλα αυτά, όλο τον καιρό τους αρέσει πάρα πολύ το αλπυρό νερό. Συγγνώμη, αλλά θέλω κάτι να ρωτήσω. Φρόσο, βλέπω την Αμαζόνα που είναι με το άλογο, μόνο το κεφάλι είναι έξω. Δηλαδή τα βουτάνε τα άλογα. Όλο το άλογο μέσα στη θάλασσα είναι. Η κοπέλα που είναι πιο μέσα. Τα άλογα είναι πολύ καλοί. Πολύ κολυμβητές, εξαιρετικοί. Τα λένε άλογα, πολύ καλοί κολυμβητές. Τα λένε άλογα γιατί είναι άνθρωποι χωρίς λόγο. Είναι πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ συνεργάσιμα. Προτείνουμε και σε άλλον κόσμο να πάρει άλογα, να ξεκινήσει την ιππασία. Είναι ένα πολύ ωραίο σπορ. Τώρα, αυτό που βλέπουμε για σας, τι συμβολίζει αυτή η μέρα, το ότι βάζετε τα άλογα στη θάλασσα? Είναι μια καινούρια αρχή, νέα εποχή? Τι συμβολισμό έχει για σας? Αυτή η μέρα είναι ο αγιασμός των αλόγων και βάζουμε τα άλογα στη θάλασσα. Βάζουμε τα άλογα στη θάλασσα για τον αγιασμό, για να σκοτωθούν τα μικρόβια. Και βέβαια σκορκίζουν και το κακό με έναν τρόπο. Βεβαίως, σκορκίζουν και το κακό. Βέβαια, παλιά βάζαν όλα τα οικόσιτα ζώα, γίδες, πρόβατα, όλα τα λοιπά. Σήμερα, λόγω του 2026, δεν υπάρχουν όλα αυτά. Οπότε βάζουμε τα άλογα και είναι και σε ένας τρόπος ώστε να περάσουμε και εμείς καλά, οι αναβάτες. Να μαζευτούμε με φίλους από όλη την Ελλάδα. Γιώργο, μου είπε κάποια κυρία μεγάλη σε ηλικία ότι στο παρελθόν έφερναν και τα κλινοσκεπάσματα, τα βαριά του χειμώνα. Πάντα, ναι. Ναι. Η αλμύρα τα σκοτώνει όλα τα μικρόβια και γι' αυτό γινόταν αυτό. Παλιά δεν υπάρχουν φωτογραφίες σήμερα, αλλά υπάρχουν στην παραλία των καλών νερών. Να είναι όλη αυτή η παραλία, είναι 2 χιλιόμετρα, να είναι όλοι γεμάτοι με ζώα και με ρούχα. Ωραία εικόνα. Πάντως βλέπουμε λοιπόν πολύ νέο κόσμο, Φρόσο, τα κορίτσια, τα νεαρά, έτσι με τις στολές τους, τα άλογά τους περιποιημένα που τα έχετε ετοιμάσει για τη σημερινή ημέρα. Και είναι πάρα πολύ όμορφη όλη η εικόνα και η συμμετοχή των νέων παιδιών. Πραγματικά, Κατερίνα, και κάθε χρόνο βλέπω ότι μεγαλώνει το ενδιαφέρον και για την συμμετοχή με τα άλογα τους. Ναι. Βλέπω στα πλάνα που μας στείλατε και τα πιτσιρίκια. Ναι. Το κακό σε αυτή την υπόθεση είναι ότι είναι Πέμπτη και ο κόσμος εργάζεται. Γι' αυτό δεν βλέπουμε πάρα πολύ συμμετοχή. Πάντως, πραγματικά ο κόσμος ήταν πολύς, Γιώργο. Βέβαια, τώρα είμαστε στο τέλος και στην ολοκλήρωση. Ναι. Θα μπορούσαμε να είχαμε παραπάνω αν ήταν Σαββατοκύριακο. Πάρα πολύ ωραία. Όμως, η γιορτή είναι η γιορτή της αναλήψεως, 39 ημέρες μετά το Πάσχα. Οπότε, λοιπόν, είναι μια κινητή εορτή και κάθε χρόνο έτσι δεν προσδιορίζουμε αν είναι Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα ή Τρίτη. Πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Φεύγουμε από τα καλά νερά του Βόλου και θα πάμε στη Γαλαντινή της Κοζάνης.